Ας δούμε λοιπόν πώς το wiki μας ειδοποιεί στέλνοντας μηνύματα και εμείς μπορούμε να τα ελέγξουμε είτε μέσω του σταθερού μας υπολογιστή και του προγράμματος αλληλογραφίας, όπως βλέπουμε εδώ. Αυτά εδώ τα μηνύματα Εθρανείο was edited, σημαίνει ότι το site, το wiki έχει επεξεργαστεί από κάποιο μαθητή, ή και εδώ μας γράφει το όνομα του χρήστη, έτσι μας δίνει και άλλες πληροφορίες, την ώρα και την ημέρα που το έχει επεξεργαστεί κάποιος από τους μαθητές μας, οπότε εμείς μπορούμε να παρακολουθούμε από τον υπολογιστή μας τι κάνει ο κάθε μαθητής. Το ίδιο όμως μπορεί να γίνει και μέσω του tablet μας. Έτσι, για να δούμε. Έχουμε εδώ το προγραμματάκι με τα email του tablet, όπως βλέπετε. PBWorks είναι εδώ το site που στέλνει τα μηνύματα. Έτσι, ορίστε, εδώ είναι ένα μήνυμα. Βλέπετε λοιπόν, χθες στις 11:27 υπάρχει εδώ μια εικόνα Images 3 η οποία έχει φορτωθεί. Έτσι, σκρολάρω παρακάτω, uploaded. Εδώ μας λέει πότε στάλθηκε, ημέρα και ώρα. Έτσι, οπότε και από το tablet μας μπορούμε να παρακολουθήσουμε τις κινήσεις των μαθητών μας στο wiki. Το ίδιο βέβαια μπορούμε να κάνουμε και από το κινητό μας τηλέφωνο. Για παράδειγμα, εδώ στην οθόνη του κινητού βλέπετε τα εισερχόμενα, τα μηνύματα, έτσι. Κάνουμε κλικ σε κάποιο από αυτά. Είναι από το PBWorks το μήνυμα, όπως βλέπετε, από το wiki μας δηλαδή. Recent changes, πρόσφατες αλλαγές στο Εθρανείο που είναι το wiki. Η σελίδα της Ελένης λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, και ένα σχόλιο το οποίο υπάρχει, commented, μας γράφει από κάτω πότε, τι ώρα και ποια ημέρα. Έτσι, συνεπώς δεν είναι απαραίτητο να χρησιμοποιούμε τον υπολογιστή μας, να είμαστε συνεχώς καρφωμένοι εκεί, προκειμένου να μπορούμε να ελέγχουμε τα email μας. Έτσι, ευχαριστώ.